Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε assist για τένια με μία μικρή παραλλαγή στο δέσιμο. Τα υλικά που χρησιμοποιήσουμε τα βλέπετε στο βίντεο. Είναι κάτι πολύ εύκολο. Απλώς η παραλλαγή που θα κάνω είναι ανάλογα το τι δόλωμα έχουμε, να μπορούμε να ρυθμίσουμε τον παράμολό μας. Εδώ ξεκινάω πριν δέσω τα εγκίστρια, παίρνω μία πετονιά, περνάω μέσα δύο χάντρες. Αυτές οι χάντρες είναι πολύγωνες, οι οποίες γυαλίζουν μέσα στο νερό. Τις περνάω μέσα στο νήμα πρώτα πριν δέσω τα εγκίστρια για να μην τα ξεχάσω μετά. Και μετά αρχίζω και δένω τα εγκίστρια. Εδώ παίρνουμε το νήμα, 80 λίμπρες, ένα 50 νήμα, το οποίο δένω ένα αγκίστρι στην αρχή και μετά το κόβω γύρω στους 20 πόντους το νήμα αυτό, το οποίο θα δέσω και το άλλο αγκίστρι στην άκρη και το τελικό μήκος από το assist βγαίνει γύρω στους 10 με 12 πόντους. Τώρα πάνω κάτω ένα πόντο δεν τρέχει κάτι. Εδώ θα κοιτάμε ό,τι δέσιμο και να κάνουμε, όπως δείχνω με το δάχτυλό μου, ο κόμπος να είναι από τη μέσα μεριά του αγκιστρίου, ώστε όταν τραβάμε να καρφώνει, γιατί αν είναι ανάποδα θα ξεκαρφώνει αντί να καρφώνει. Αυτό πρέπει να το προσέχουμε συνέχεια σε οποιοδήποτε δέσιμο και αν κάνουμε σε αγκίστρι. Αφού σφίξουμε καλά και με την άκρη και στη συνέχεια κάποια στιγμή θα βάλουμε και κόλλα στα αγκίστρια πάνω για να τα ασφαλίσουμε, να είναι καλύτερα, να είμαστε λίγο πιο σίγουροι στο δέσιμο.
Εδώ κάνω ένα κόμπο από τη μία άκρη από το παράμολο πάνω στο άλλο, στην άλλη άκρη. Το περνάω 3-4 φορές από μέσα και κάνω ένα είδος σειρώμενο, ώστε ανάλογα με το τι δόλωμα έχουμε να μπορούμε και να το ρυθμίσουμε για να πιάσουμε το δόλωμά μας χωρίς να προβληματιζόμαστε όταν είναι σταθερό, ας πούμε, και έχουμε ένα συγκεκριμένο δόλωμα, παράδειγμα λίγο μεγαλύτερο, δεν μπορούμε να το δολώσουμε αν έχει μικρή απόσταση το ένα αγκίστρι με το άλλο, έτσι. Οπότε αυτό μας λύνει λίγο τα χέρια. Το ρυθμίζουμε όπου θέλουμε. Εδώ θα περάσω μία χάντρα ακόμα από πάνω και το παράμολο, αν θέλουμε, το αφήνουμε έτσι, τελειώνει εκεί με τα δύο αγκιστράκια και το ένα να είναι σειρώμενο, έτσι. Αν θέλουμε να προσθέσουμε ένα ακόμα αγκίστρι, όπως είναι επί τόπου, μπορούμε να βάλουμε από πάνω ένα αγκίστρι ακόμα, σειρώμενο, με τρύπα όμως, με κρίκο. Δηλαδή πάνω από την τελευταία χάντρα που έβαλα πάνω στο assist, μπορούμε να περάσουμε ένα ακόμα αγκιστράκι. Και στο τελείωμα, αν περάσουμε είτε τα αγκιστράκι είτε τα αφήσουμε με τη χάντρα μόνο, βάζουμε ένα στρεφτάρι. Κάνουμε μια απλή θηλιά.
Κάπως έτσι γίνεται αυτό με τα 3 αγκίστρια. Εγώ νομίζω είναι πολύ χρήσιμο. Τώρα ο καθένας όπως θέλει μπορεί να ψαρέψει, έτσι. Αλλά αν έχουμε κάποιο μεγάλο δόλωμα μπορούμε να το κάνουμε, είναι πολύ εύκολο. Βάζουμε λίγο κόλλα στους κόμπους που έχουμε κάνει στα αγκίστρια και το assist είναι έτοιμο. Και εδώ έχω κάνει εγώ μερικά assist για να τα έχω αποδικαιωμένα και όποτε χρειαστώ στο ψάρεμά μου θα βγάλω το ανάλογο και θα ψαρέψω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.